Εμείς στον τόπο μας με το βιβλίο της το καινούριο και το καλοτάξιο ερχόμαστε. Το έχει παρουσιάσει και Θεσσαλονίκη και Αθήνα και άλλο Τζέννη, θα μας τα πεις εσύ αυτά για το βιβλίο σου. Την Αλέκα την Πλακονούρη. Τώρα να πω και τον Νεκτάριο, τον μαθητής μου, είναι πολύ μεγάλος και θα φανεί η ηλικία μου βέβαια. Θα φανεί η ηλικία μου λίγο, αυτό εννοώ. Και την Γαριφαλιά Τερζάκη, η οποία είναι η ψυχή της παιδικής βιβλιοθήκης. Μας τιμάει η παρουσία της, μας τιμάει η προσφορά της στον Πυρσό, στα Φιλιατρά, στην Τριφυλία και γενικότερα στην Μεσσηνία, γιατί έφερε μια άλλη άνοιξη στον Πυρσό και στα παιδιά με την παιδική βιβλιοθήκη. Να ευχαριστήσω και εσάς που ήρθατε όλοι απόψε. Το παλιό μας δήμαρχο, τον Κώστα τον Κόλλια, που δεν λείπει από καμιά μας εκδήλωση, τουλάχιστον αυτής της μορφής, τον αντιδήμαρχο τον Βασίλη τον Αθανασόπουλο, τον πρόεδρο του Τοπικού Συμβουλίου, τον κύριο Νίκο Στριμπάκο, το μέλος του Τοπικού Συμβουλίου, την Κωνσταντίνα Τιβαίνου. Αν ξέχασα κάποιον άλλον, δεν ξέρω, νομίζω πως όχι. Να πω απόψε ότι είναι μια ιδιαίτερη βραδιά, πέρα από την Πανσία Ελλήνων, που θα την απολαύσουμε. Είναι μια φορτισμένη βραδιά, που δεν θα ήθελα να τη χαλάσω με τη συγκίνηση που έχω εγώ προσωπικά. Γιατί πέρα από το προσωπικό μου πένθος που συμβαίνει στην οικογένειά μου, σήμερα είναι μια μέρα που χάσαμε τον Νίκο τον Αντωνερόπουλο, τον πρόεδρο του Πυρσού, ο οποίος ήταν η ψυχή του Πυρσού για πάρα πολλά χρόνια, η ψυχή του κινηματογράφου. Το Φουναράκι ήταν το δεύτερο σπίτι του. Νομίζω ότι κανονικά αν ήταν άλλη γυναίκα τον είχε χωρίσει, γιατί πρώτα πήγαινε στο Φουναράκι και μετά πήγαινε στο σπίτι του. Ήταν ένας άνθρωπος δυναμικός που είχε δώσει την ψυχή του, τη ζωή του, το μεράκι του, την αγάπη του για τον κινηματογράφο, για τα πολιτιστικά, για τα κοινωνικά, για τα αυτοδιοικητικά. Και πιστεύω πως ενέπνευσε πολλούς ανθρώπους. Σε αυτό το χώρο είμαστε πάρα πολλοί που ερχόμαστε επί πάρα πολλά χρόνια, 15 τουλάχιστον για το θερινό κινηματογράφο, για 30 χρόνια στην κινηματογραφική λέσχη του Πυρσού, ο ίδιος ήταν ο χειριστής, αυτός που επέλεγε τις ταινίες, τις ποιοτικές, μάλιστα μαλώναμε μερικές φορές γιατί του λέγαμε ότι πρέπει να φέρει και μερικές εμπορικές, γιατί τα χρήματα που συγκεντρώναμε ήταν αναγκαία και για τη λειτουργία του Πυρσού, και μαλώναμε γιατί ήταν αφοσιωμένος στις λέσχες, στις ποιοτικές ταινίες, και αν ήταν δυνατόν να ήταν 5 άτομα να έπαιζε για αυτούς, θα προτιμούσε αυτό. Ένας άνθρωπος δοτικός, ένας φίλος, ένας αγαπητός φίλος, και θα ήθελα, αν μου επιτρέψει Τζέννη, την απόψινή βραδιά να τη χαρίσουμε σε αυτόν. Καλώς ταξίδι, Νίκο. Να περάσετε καλά εσείς και ευχαριστούμε παιδιά που είστε απόψε μαζί μας.